Όταν ένας άνθρωπος σε θέλει, σε παίρνει τηλέφωνο, σου στέλνει μήνυμα, επιθυμεί να περνάει χρόνο μαζί σου, όσες υποχρεώσεις κι αν έχει και όσο δύσκολο κι αν είναι το πρόγραμμά του. Και ο χρόνος ο οποίος επιθυμεί να ξοδέψει μαζί σου είναι εκείνος ο οποίος σου δείχνει πόσο σε θέλει. Επομένως, τι πιστεύω για τον εαυτό μου, τι σχέση θεωρώ ότι μου αξίζει, πώς θεωρώ ότι πρέπει να είμαι εγώ σε μια σχέση. Θα είμαι εκείνη που θα πασχίζει να αγαπηθεί, θα είμαι εκείνη που θα προσφέρει συνεχώς μέχρι να είναι χρήσιμη και να νιώθει ότι είναι απαραίτητη και την αγαπούν. Τι έχω να μάθω από τον άλλον, και αν οι σχέσεις, όπως λέμε, είναι ένας καθρέφτης για να κοιτάξουμε βαθύτερα κομμάτια μας και να εξελιχθούμε. Πάμε να δούμε τι έχουμε να πάρουμε από όλες τις σχέσεις που πέρασαν από τη ζωή μας, ώστε να το κατανοήσουμε, να το αλλάξουμε και να ρίξουμε έναν διαφορετικό σύντροφο. Αυτά και άλλα πολλά θα δουλέψουμε μέσα από το βιωματικό εργαστήρι του κύκλου όταν συνάντησα εμένα, το βήμα 4, και θα χαρώ να είσαι μαζί μας.